Κουζίνα Αλαγκρέ. Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη ταξίδι των παλαιών γεύσεων από την κουζίνα Αλαγκρέκ. Τραχανά με ντομάτα και χοιρινό στην κατσαρόλα. Ένα φαγητό αυθεντικό, νόστιμο, μοναδικό. Ένα φαγητό που γεννήθηκε στα χωριά, δίπλα σε τζάκια αναμένα και κατσαρόλες που έβραζαν ιστορίες. Απλό, μοναδικό, αυθεντικό, μερακλίδικο. Μπαίνουμε στην κουζίνα Αλαγκρέκ, γράφουμε τα υλικά και βάζουμε το τσουκάλι μαζί στη φωτιά. Ξεκινάμε. Βλέπετε, παίρνουμε το κρέας, είναι πανσέτα με το κόκαλο, αλάτι, πιπέρι. Παλιά, αγαπητές φίλες και φίλοι, στα σπίτια που μεγαλώναν ένα χείρο και τον σφάζαν παραμονές των Χριστουγέννων, δεν πετούσαν τίποτα. Και αυτό το φαγητό τα κάναμε τα κόκαλα. Ό,τι κρέας έμενε πάνω στα κόκαλα, τα μαγειρεύαν και τα κάναμε τραχανά. Εμείς έχουμε βάλει τώρα την πανσέτα στο ελαιόλαδο να τσιγαριστεί, να πάρει ωραίο χρώμα από όλες τις πλευρές. Πανσέτα με το κόκαλο, κάτι αντίστοιχο με την τότε εποχή. Και λίγο διαφορετικό, με λίγο περισσότερο κρέας πάνω στο κόκαλο. Αφού έχουν πάρει ωραίο χρώμα και έχουν καραμελώσει, προσθέτουμε το κρεμμύδι, το αχνίζουμε λίγο και κατόπιν τη ντομάτα. Ντοματοπολτό. Και ο ντοματοπολτός τότε γινόταν έτσι με φρέσκες ντομάτες το καλοκαίρι, το Σεπτέμβριο μήνα, και είχαν όλα τα σπίτια και τη βγάζαν όλο το χρόνο. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε ακριβώς τα υλικά όπως κάναμε τότε παραδοσιακά. Σβήνουμε με λίγο λευκό κρασί, προσθέτουμε 2 δαφνόφυλλα, αφήνουμε έτσι να εξατμιστεί το αλκοόλ, να τσιγαριστεί και η ντομάτα με το κρεμμύδι πιο καλά και κατόπιν προσθέτουμε κρύο νερό. Κρύο νερό τόσο όσο να σκεπάζει καλά τα κρέατα, γιατί θα είναι σκληρά κομμάτια, θέλουν ώρα μαγείρεμα και εμείς θα χρειαστούμε και ζουμάκι για να φτιάξουμε και τον τραχανά. Εμείς βάζουμε τη λαδόκολα και το καπάκι και μόλις πάρει φράση το φαγητό τραβάμε στην άκρη της φωτιάς και σιγομαγειρεύεται. Θέλει περίπου 2 ώρες. Είναι έτοιμο όταν φεύγει το κρέας πάνω από το κόκαλο. Αυτό να έχετε υπόψη. Εμείς τραβάμε την κατσαρόλα, βγάζουμε τη λαδόκολα. Το φαγητό είναι πεντανόστιμο, βάλσαμο λέει ο σεφ, και προχωράμε. Προσθέτουμε τον τραχανά, 200 γραμμάρια τραχανά σταρένιο φτιαγμένο στο χέρι. Πάρα πολύ νόστιμος, και μόλις βράσει 4-5 λεπτά τραβάμε την κατσαρόλα έξω από τη φωτιά, τη σκεπάζουμε και την αφήνουμε έτσι να ξεκουραστεί και να φουσκώσει ο τραχανάς μόνος του, να μαγειρευτεί μόνος του. Δεν χρειάζεται να βράζει μέχρι τέλος πάνω στη φωτιά. Και μετά από 15-20 λεπτά βλέπετε την εικόνα του, έχει πάρει τα πιο πολλά ζουμάκια. Θέλουμε να είναι λίγο ζουμερός, Θέλουμε να είναι ζουμερός, να έχει ζουμάκι, για να μπορεί να παραμένει και πιο πολλή ώρα το φαγητό έτσι σε αυτή την κατάσταση. Βλέπετε το κρέας φεύγει πάνω από τα κόκαλα, ένα πεντανόστιμο φαγητό, ένα μεγάλο φαγητό της αυθεντικής παραδοσιακής ελληνικής κουζίνας. Σερβίρουμε με φέτα τριμμένη για όσους το θέλουν, όσοι δεν θέλουν δεν βάζουν κάτι και απολαμβάνουμε. Απολαμβάνουμε και θυμόμαστε. Ορίστε αγαπητές φίλες και φίλοι, και κάπως έτσι η κατσαρόλα μας έκλεισε μέσα γεύσεις και αναμνήσεις. Κοιτάξτε μαγείρεμα. Αυθεντικό, μοναδικό, πεντανόστιμο. Το χοιρινό μαλάκωσε, ο τραχανάς μέλωσε, την ντομάτα με τη φέτα βάλαν όλο το γλέντι. Ένα φαγητό, αγαπητές φίλες και φίλοι, που δεν θέλει πολλά
καλή παρέα και ζυμωτό ψωμί. Αγαπητές φίλες και φίλοι, να είστε καλά και να τρώτε πάντα με χαρά. Από την κουζίνα La Grecque, μεγάλα μαγειρέματα, μεγαλύτερες απολαύσεις. Γεια και χαρά σε όλους.